δεν ανέβηκε. Αν το κόψεις λίγο δεξιό είναι η πέτρα. Ναι, αλλά δεν ανεβαίνει. Δεν θα τα ανεβάσω, ρε. Δεν τα ανεβάζω γιατί μπορεί να πέσει κάτω. Αν είναι να ανέβει, θα ανέβει από εκεί. Ναι. Δεν γίνεται εδώ, είναι πολύ λεπτό, ρε. Μισό λεπτό εδώ. Από εδώ είναι πολύ λεπτό. Άμα γλιστρήσεις θα πέσει τούμπα. Εκεί πρέπει να πατήσω πάνω στην πέτρα. Ναι. Πρέπει να πάω έτσι δεξιά. Ακούς? Να πάω, όχι εκεί. Να πάω δεξιά. Να στρίψω αριστερά και να περάσει η δεξιά μου ρόδα πάνω στην πέτρα. Όχι. Άμα πάω δεξιά, πατήσω εκεί στο ανάχωμα, εδώ μπροστά. Εδώ. Όχι, πιο μπροστά. Εκεί, με τη δεξιά μου ρόδα. Και στρίψω αριστερά και η δεξιά μου ρόδα πατήσει πάνω την πέτρα. Μόνο έτσι μπορεί να ανέβει. Όχι. Από εδώ που το βλέπω δεν είναι. Αλλά θα το γαμίσουμε, εντάξει.